Θα τα βάλουμε με αυτό. Δεν έχουμε επιλογή. Εντάξει, πες μου πότε να ρίξω. Νίστα! Πρόσεχε, πατέρα! Συγκρατήσου, μικρέ. Καλά είμαι! Σκότωσέ το! Είναι πολύ δυνατός! Πρόσεχε, πατέρα! Μικρέ. Νομίζεις ότι σε φοβάμαι? Είσαι ένα τίποτα για μένα. Μικρέ, τίποτα. Κοίταμε. Κοίταμε, μικρέ. Μικρέ, κοίταμε. Τα καταφέραμε. Δεν είσαι έτοιμος. Τι? Σοβαρά? Βρήκα το ελάφι. Απέδειξα τι αξίζω. Γιατί δεν είμαι έτοιμος? Επιστρέφουμε σπίτι. Δεν έχω αρρωστήσει για πολύ καιρό τώρα. Μπορώ να το κάνω. Δεν είσαι καθόλου έτοιμος. Είμαι έτοιμος. Μην ξαναμιλήσεις. Αυτό. Ησυχία. Βγες έξω! Δεν ωφελεί να κρύβεσαι. Ξέρω ποιος είσαι. Τι συμβαίνει? Το ξέρεις? Και ακόμα πιο σημαντικό, ξέρω τι είσαι. Μικρέ, κάτω από το πάτωμα. Τώρα. Μα είπες να μην πάω ποτέ εκεί κάτω. Ποιος είναι? Δεν ξέρω. Τι είναι αυτά που λέει? Δεν ξέρω. Μπες μέσα. Πες μου αυτό που θέλω να μάθω και δεν θα χυθεί αίμα. Σε είχα για πιο τεράστιο. Αλλά είσαι σίγουρα αυτός. Μακριά από το σπίτι σου, έτσι? Τι θέλεις? Ω, ξέρεις ήδη καλά την απάντηση σε αυτό. Ό,τι και αν ψάχνεις δεν το έχω εγώ. Να ψάξεις αλλού. Κι εγώ που νόμιζα ότι το είδος σου ήταν τόσο φωτισμένο, καλύτερο από εμάς, πιο έξυπνο. Κι όμως κρύβεσαι μέσα στο δάσος, σαν ένας θυλός. Δεν θες αυτή τη μάχη. Ω, είμαι σίγουρος ότι τη θέλω. Φύγε από εδώ. Μόνο αν με σκοτώσεις θα γίνει αυτό. Σε προειδοποίησα. Επιτέλους. Δεν ήθελες να ακούσεις.
Όχι, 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 καλά, σειρά μου. Πόσο τρομερά απογοητευτικό! Έλα λοιπόν! Δεν έχει νόημα! Με κουράζεις! Προσπαθείς τουλάχιστον! Πες μου αυτό που θέλω και ο πόνος σταματά. Πολύ απλά. Γιατί υπάρχουν δυο κρεβάτια εδώ μέσα. Φύγε! Από εδώ! Χτύπησα ευαίσθητη χορδή. Ποιον κρύβεις? Αργός και γέρος. Δεν έπρεπε να είχες έρθει ποτέ στο Midgard. Λοιπόν, θέλεις να προσπαθήσεις ξανά? Πολύ μιλάς. Δεν θα πεις τίποτα. Καλά. Ίσως μιλήσει αυτός που έχει κρύψει στο σπίτι. Ποιος είναι? Ποιον φοβάσαι ότι θα βρω? Ας μάθω. Φεύγεις κιόλας! Όταν ούτε μες! Το μόνο που ήθελα ήταν να απαντήσεις! Αλλά εσύ έπρεπε να το παίξεις περήφανος! Ρίξε μου ό,τι κι αν έχεις! Δεν θα σταματήσω! Το γερικό σώμα σου θα εξαντληθεί, αλλά πρωτού βάλω ένα τέλος αυτό. Ξέρεις ένα πράγμα. Δεν μπορώ να νιώσω τίποτα από όλα αυτά.
Το βλέπεις και μόνος σου. Δεν μπορείς να με βλάψεις. Τίποτα δεν μπορεί. Αυτή η μάχη είναι ανώφελη. Ο αγώνας σου είναι ανώφελος. Δεν χρειαζόταν να γίνει έτσι. Αξιολύπητο! Δεν μπορείς να κερδίσεις! Δεν νιώθω τίποτα! Αλλά εσύ νιώθεις τα πάντα κι όμως συνεχίζεις να προσπαθείς! Δεν είμαι ο αδερφός μου! Αν μου είχες δώσει αυτό που ήθελα, δεν θα είχε τελειώσει έτσι! Αλλά όχι! Ας το τελειώσουμε! Δεν μπορείς να με νικήσεις! Άντε! Είχα την ελπίδα ότι εσύ, από όλους αυτούς που έχω αντιμετωπίσει, θα με κάνεις επιτέλους να νιώσω κάτι. Δεν μπορείς. Έλα, κάν' το. Το ακούς αυτό? Τι είναι? Θα δούμε. Μείνε κοντά. Τι είναι αυτό? Θα πάμε προς το τρομακτικό τραγούδι? Έτσι. Τώρα! Είναι Hellwalkers. Είναι ανέγκυχτοι. Κοιτάξτε. Ανάψτε τη θράκα! Σίγμουντ, τα μαχαίρια σου. Τόσες μέρες, χωρίς κρέας. Κρέας? Εννοεί εμάς? Πίσω μου. Για να αλλάξουν σαν τους άλλους. Να τους κρατήσουμε ζωντανούς. Να τους ξεκοκαλίσουμε. Λίγο, λίγο. Αυτή η μάχη είναι δική μου. Έφαγε τον Γκούντερ! Έφαγε τον Γκούντερ! Θα ρίξεις την άμυνα! Ugh!
Ατρέα! Ένας πολεμιστής πρέπει να εξασκείται. Σου βελτιώνονται. Πολέμησες καλά, Άτρεους. Ευχαριστώ, πατέρα. Άφησέ τον! Πατέρα. Εξωτικό!
Πρόσεχε! Επάνω! Ίσνα! Είναι ένας από τους αρχαίους! Πώς σκοτώνεις κάτι φτιαγμένο από πέτρα? Βρες το ευάλωτο σημείο του! Εκεί! Πρόσεχε! Ανησυχούσες για την ασφαλεία της παρά για το στόχο μας. Πατέρα! Ήσυχα! Τον έχω! Το μαχαίρι σου, μικρή! Παρατρίχα! Μη φεύγεις από κοντά μου, μικρέ. Δεν χρειάζεται να το λες. Βασικά, κολλάει πολύ. Είναι Νούνα! Κι άλλος! Μείνε πίσω. Το φως! Ναι, είμαστε κοντά στο στόχο. Αλλά πρέπει να προσέχουμε. Κατάλαβες. Το πιάσα. Ορίστε, όταν πέσει να είσαι έτοιμος, θα χρειαστεί να κινηθούμε γρήγορα. Εντάξει. Είδα, μικρέ! Εντάξει! Πρόσεχε! Έρχονται! Μείνε πίσω μου και φύλλε τα νότα μας! Μάλιστα! Τσάντα! Τουθιά! Εντάξει, λοιπόν! Είναι πολλά ώρα! Συνέχισε να ρίχνεις. Θα καθαρίσω το δρόμο μας. Εντάξει. Ζητώ με το χρόνο μεταξύ των ρολών σου. Υπάρχουν πολλοί στόχοι. Δεν θα στοχίσεις. Το στενό πέρασμα έχει στορροπεί το ότι οι εχθροί είναι περισσότεροι. Είναι συγκεντρωμένος. Μικρέ! Έχεις πληγωθεί. Είμαι εντάξει. Τέλεια. Αυτός με τα κέρατα γύρισε. Τι θέλει τώρα? Τον μισώ αυτό τον τύπο. Θα επιστρέψει. Νανιούν!
Stríður, gróbræður í og ríkið mún því að allt. Όχι, αποκλείεται. Τι έλεγε? Ότι κάναμε ένα μοιραίο λάθος. Βοηθήσαμε τους εχθρούς. Εγώ? Να μαντέψω. Θα κοκορευτείς λέγοντας ότι μου είχες πει να μην μπλεχτούμε. Αρκετά. Να φύγουμε τώρα. Να το δαχτυλίδι, σε εκείνο το κομμένο χέρι! Κολλημένος στον ψυχοφάγο. Οπότε, μάθαμε τι απέγινε ο Αντβάρι. Να πάμε να το πούμε στον Μπροκ. Δεν χρειάζεται να το πολεμήσουμε, σωστά? Όχι, θα το πολεμήσουμε. Μα γιατί? Γιατί το φοβάσαι. Φύγαμε! Είναι ψυχοφάγος. Αν μας σκοτώσει, τέλος. Τέρμα η Βαλχάλα, η Χέλ, η ζωή μετά, όλα. Δεν επιτίθεται. Α, η μαμά έλεγε ότι είναι πιο επικίνδυνη. Τότε να φυλάγεσαι. Έλα. Μην είναι ήσυχος. Μην κάνεις απότομη κίνηση. Στρέψουμε εναντίον του. Τζόκαρ! Τα μισά. Μάλλον. Σ' ακολουθώ! Είσαι ερχόμενα πυρά! Το έβαλα το σημείο του. Τίπα! Λόστα! Ανα... Πάρτα, Ντρόγκαρ! Φτάσαμε σχεδόν στην κορυφή. Τίποτα δεν θα μας σταματήσει.
Ηρέμησε, μικρέ, και μείνε πίσω μου. Μάλιστα. Σ' ακολουθώ. Πρόσεχε. Λιώστα. Τι κάνεις? Ετοιμάσου. Κρατήσου. Αυτό ήταν ζώρικο. Στάσου. Ω, τι ήταν αυτό? Το ακούς αυτό? Ακούγεται σαν ολιακτό. Στάσου, μικρέ. Είναι ο Σίντρι. Θα σκοτώσεις κάτι τόσο μεγάλο? Αν το χτυπήσουμε εκτός ισορροπίας. Του τραβάω την προσοχή. Τι κάνεις? Πρέπει να τον βοηθήσουμε. Κόψε δεξιά. Σκόπευσε και περίμενε το σήμα μου. Ευχαριστώ. Άσχημε! Εδώ! Είσαι εντάξει? Προς το παρόν!
είσαι εντάξει? Ναι. Έχω μια ιδέα. Θα χαμηλώσει το γερανό μόλις σου πω. Ναι, αλλά δεν ξέρω πώς λειτουργεί. Δεν με ενδιαφέρει. Ετοιμάσου. Το τροτό του σημείο είναι εκτεθειμένο. Συλλέξαμε τα υπολείμματα της σωρού της γυναίκας σου, πνεύμα. Δείξε μας τη μαγεία που μας υποσχέθηκες. Η γλυκιά μου, Γκούλβιγκ. Ολόκληρη ξανά. Σήκω, καλή μου, Γκούλβιγκ. Ξύπνα, ο πανίσχυρη Γκούλβιγκ! Εύνη ου καρμπίρθιαστ. Θα εκπληρώσει το έτοιμά μας. Ελριφάγνα. Και θα μας επανενώσει. Εντάξει, είχες δίκιο. Εφιάλτες! Τόσο ενοχλητική! Το νου σου! Είμαι έτοιμος! Πατέρα, πρόσεχε! Εντάξει, πες το. Στάλεγα. Στάλεγα. Είσαι ένα ανόητο αγόρι. Και αυτό ισχύει. Αλλά μην ξεσπάς την απογοήτευση που έχεις σε μένα, μικρέ. Δες το σαν μάθημα. Μάλιστα. Εάν θυμάμαι καλά, ο θρόνος του Γιάρλ ήταν από την άλλη πλευρά αυτού του τοίχου από πάγο. Πρόσεχε, πατέρα!
Γεια σου, αδερφέ. Παίρνουμε ένα κομμάτι από το καλέμι και την κάνουμε πριν μας πάρουν χαμπάρι. Όπα. Εσύ. Μικρέ. Παραδώσου. Το απαιτεί ο Ολφάδερ. Όχι. Ωραία. Η μάχη είναι δική μου, μικρέ. Φύγε. Για πού νομίζεις ότι το έβαλες? Όχι, αδέρφε. Το φρικιό έχει τόξο. Τι θα κάνουμε? Νικός. Δεν θα μου πεις τι θα κάνω. Θυμάμαι την τελευταία φορά που αντιμετωπίσαμε μια παρακολουθήση. Αδερφέ, το Snowblind! Over, brother, blinde! Δεν μπορώ να δω! Πίσω μου, μικρέ. Γιατί μας κυνηγάτε? Τι θέλει ο Όντιν? Δεν ξέρω. Δεν με ενδιαφέρει. Έλα εδώ, μπασταρδάκια. Τέλειωσαν οι μέρες που κράτηκε στο χέρι του μπαμπάκα. Σκάσε! Μη με λες έτσι! Απίστευτο που άντεξες τόσο. Αυτά τα κοκαλιάρικα χέρια με το ζόρι σηκώνουν το τόξο. Είπα σκάσε! Ηρέμησε, μικρέ. Λίτα μόνο. Φαίνεται ότι χρειάζονται άλλο ένα μάθημα. Με μεγάλη μου χαρά να πιστώσω. Πάρω τον μπασμό. Αλήθεια, αδερφέ. Βάστα, μικρέ. Εντός, αδερφέ. Όφε, πρόδερ, πλύντε. Μήπως η μάνα σου είναι άσχημη? Σου χαράκουσε το πρόσωπο για να της μοιάζεις? Μη μιλάς για τη μητέρα μου. Μη μιλάς για τη μαμά μου. Μην τον ακούς, μικρέ. Θέλει να σε τσιτώσει. Ας δοκιμάσουν να τους βαστάει. Κεφάλι. Συγγνώμη, το παράκανα, ε. Θα σύρουμε το κουφάρι σου ως το άσκα. Τα κεφάλια ψηλά, μαλάκες. Μόλις σε μένα. Τι τρέχει? Το μπασταρδάκι θέλει τη μαμάκα του. Σταμάτα. Μικρέ, συγκεντρώσου. Σκάσε, μπάσταρδε! Αντρέα! Πω, μίλητε, η μητέρα σου πρέπει να ήταν πολύ μεγάλη πόρνη για να πάει με κάποιον σαν αυτόν. Θα σε σκοτώσω! Πατρέα, συγκρατήσου! Μέχρι! Όχι! Πώς καταφ... Δεν έχεις ιδέα τι... Να μη μένε! Είσαι επόμενος! Έλα πίσω, καλοδηλέ! Θα σου κόψω το κεφάλι! Ωχ!
Η αρρώστια. Ο πυρετός επέστρεψε. Όχι! Δεν γύρισε. Μικρέ! Ο Βήχας, το αίμα. Χρειάζεται τη Φρέια. Όχι! Ήρεμα. Θα το ξεπεράσω. Μπράβο, μικρέ. Ένας ψυχοφάγος. Και ταξιδιώτης. Φυλάξου. Σ' ακολουθώ. Έτσι, άρπα την. Η πανοπλία είναι γερή. Ρούμα. Έτοιμος να ξεκινήσω. Πάτσελγουόρν. Ένας νεκρός ψυχοφάγος. Τι δουλειά έχει εδώ ένας ψυχοφάγος? Τι εννοείς φταίω εγώ? Μικρέ, αγνώρισέ τον. Μου είναι δύσκολο να τον αγνοήσω. Μια βαλκυρία, φυλακισμένη, τα κατάφερε. Βαλκυρία, νόμιζα ότι ήταν μόνο πνεύματα. Να προσέχετε, παλικάρια. Μια βαλκυρία με σάρκα και οστά. Δεν υπάρχει ικανότερος αντίπαλος. Δεν επιτίθεται. Ξέρει ότι είμαστε εδώ. Νομίζω τώρα ξέρει ότι είμαστε εδώ. Ρούμα! Σχεδόν έτοιμος. Έτοιμος και περιμένω. Το νου σου! Βρες λίγη ζωή! Φύγε! Φάργυλη! Με ελευθερώσατε από τη διεφθαρμένη μορφή μου. Είμαι αιώνια ευγνώμων. Μα οι αδερφές μου παραμένουν παγιδευμένες. Πάρτε την περικεφαλαία μου. Βρείτε τες. Ελευθερώστε τες. Η μοίρα των βαλκυριών είναι στα χέρια σας. Μοίρα των βαλκυριών. Ακούγεται σημαντική. Και λίγα λες, μικρέ. Τι ξέρεις για αυτές? Δίκαιη ερώτηση, μα χωρίς εύκολη απάντηση. Ξέρω πράγματα που δεν ξέρουν οι πολλοί, αλλά μεγάλο μέρος της ιστορίας τους σκεπάζεται από πέπλο μυστικότητας. Η δική μου εμπειρία με τις βαλκυρίες τελειώνει με τη φυλάκισή μου. Αποφεύγεις την ερώτηση, κεφαλή. Όπως είπα, αδερφέ, είναι πολύπλοκο. Δεν ξέρω γιατί ή πώς έγιναν τόσο άθλια πλάσματα. Ίσως όμως αν ελευθερώσουμε περισσότερες. Θες να πολεμήσουμε κι άλλα τέτοια πλάσματα? Η μοίρα των βαλκυριών, μικρέ. Δεν υπάρχει πιο αξιόλογο εγχείρημα. Θα είναι επικίνδυνα. Αυτό δεν σε έχει σταματήσει ως τώρα, έτσι? Έτσι, μπράβο. Ατρέα. Έλα τώρα. Ήδη μιλάς τη γλώσσα. Εύκολα θα μάθεις και να διαβάζεις. Ξέρω να διαβάζω, μικρέ.
Απλώς όχι αυτή τη γλώσσα. Είσαι ήδη στα μισά τότε. Εντάξει. Οι ρούνοι συμβολίζουν πολλά και διάφορα. Κάποιοι θεούς, κάποιοι ζώα. Περίμενε. Ω, τα λέω πολύ γρήγορα. Συγγνώμη. Δεν είναι αυτό. Μυρίζεις κάτι. Ναι, όντως. Μυρίζει... βροχή. Τα χάλασες όλα. Κέρδισε το κολόσφυρο. Αλλά τώρα όλοι θα νομίζουν ότι το πήρα επειδή χάθηκε ο Μάγνη. Θα γίνω περίγελος. Αλλά αν σε σκοτώσω, κανείς δεν θα γελάει μαζί μου. Όχι. Τρούμα. Τόσο ηλίθιος. Από τον πατέρα ή από τη μάνα σου πήρες? Είναι ζαβή και άσχημη. Σκάσε! Δεν ξέρεις τίποτα για τη μητέρα μου. Όντως. Αλλά εσένα πρόκειται να σε μάθω καλά. Θα γίνεις ο νέος μου αδελφός, αφού πρώτα σκοτώσω τον πατέρα σου. Σταμάτα! Ούψ, μάλλον του έκανα ζημιά. Όχι. Κάνε πίσω. Όχι. Δεν τελειώσαμε. Αδερφέ, ο μικρός. Αντρέα. Πρέπει να τον πας στη Φρέια γρήγορα. Δεν γίνεται αλλιώς. Αθηνά. Βγες από το μυαλό μου. Δεν υπάρχει πουθενά να κρυφτείς, Σπαρτιάτη. Τρέξε όσο πιο μακριά από την αλήθεια θέλεις. Τίποτα δεν θα αλλάξει. Προσποιήσου ότι είσαι κάποιος άλλος. Δάσκαλος. Σύζυγος. Πατέρας. Αλλά υπάρχει μία αλήθεια από την οποία δεν πρόκειται να ξεφύγεις. Δεν μπορείς να αλλάξεις. Θα παραμείνεις για πάντα ένα τέρας. Το ξέρω. Αλλά δεν είμαι πια δικό σου τέρας.
Εντάξει, αδερφέ, ας δούμε τι κάνουν αυτές οι λεπίδες. Η γέφυρα των καταραμένων. Και να ο φρουρός που ελέγχει αν είναι νεκρή είναι πραγματικά νεκρή. Τι είναι αυτό που κρατά? Αυτό το τοτέμ περιέχει μια πανίσχυρη πηγή μαγικής ενέργειας. Την ίδια τη δύναμη του Χέλχαϊμ. Αλλά αυτό που ζητάτε εσείς είναι η καρδιά του. Απλώς πάρτε τη και φύγαμε. Πώς? Ξεκίνα φασαρίες. Μπορείς να το κάνεις αυτό, ε? Ένιωσα αυτό. Τώρα κουράγιο, αδερφέ. Θα χρειαστεί να λερώσεις τα χέρια. Έχω την καρδιά. Χρειάζομαι κάτι άλλο. Εντάξει σε. Αλλά ας μην χάσω μερά με εδώ, ε. Κράτη. Δία. Δία. Ο πατέρας μου. Πατέρας είναι ο Δίας. Αυτό εξηγεί πολλά. Τι είναι αυτό το μέρος? Ποτέ μην πας εκεί. Κατάλαβες? Πώς γίνεται να είναι εδώ, αδύνατον? Είναι μια ψευδαίσθηση. Η Χέλ βασανίζει τους κατοίκους της με το παρελθόν τους. Ας συγκεντρωθούμε για να γυρίσουμε στο γιο σου.
Συγγνώμη, αδερφέ. Έχω κολλήσει σε αυτό που άκουσα πριν. Ο Δίας ήταν ο πατέρας σου. Όχι τώρα. Πρέπει να σκεφτούμε πώς θα βγούμε από τη Χέλ. Με αυτό δεν μπορώ να διαφωνήσω. Θα επεξεργαστώ λοιπόν στη σιωπή το λαβράκι που βγάλαμε. Ο πατέρας σου ήταν ο Δίας. Επιτέλους κατάλαβα. Κρέμομαι από τον γοφό του φαντάσματος της Σπάρτης. Μη με ξαναπείς έτσι. Μη με παρεξηγείς, αδερφέ. Από ό,τι έχω καταλάβει, το Πάνθεον πήγαινε γυρεύοντας. Αλλά δεν καταλαβαίνω κάτι. Ξέρω ότι μισείς τους θεούς, αλλά δεν μπορείς να μείνεις στιγμή μακριά τους, έτσι δεν είναι? Δεν πρέπει να πεις τίποτα στο μικρό. Δεν πρέπει να μάθει ποτέ. Μαλακίες, αδερφέ. Με όλο το σεβασμό, μαλακίες. Πρέπει να μάθει. Χωρίς την αλήθεια θα είναι πάντα λυψός. Κοίτα, σε νιώθω. Μισείς τους θεούς. Όλους τους θεούς. Δεν είναι τυχαίο ότι αυτό περιλαμβάνει και σένα. Και περιλαμβάνει και το αγόρι σου. Δεν το βλέπεις. Το νιώθει. Δεν φταίει αυτός για αυτό που είναι. Δεν μπορεί να το αντέξει γιατί δεν του το έχεις πει ακόμα. Όλα συνδέονται, φιλαράκι. Δεν θα του πεις τίποτα. Πολύ καλά. Μια βαλκυρία. Πρέπει να τη σώσουμε. Σκέψου πρώτου ενεργήσεις. Είμαστε προετοιμασμένοι για ένα τόσο ισχυρό εχθρό. Έτοιμος αν είσαι κι εσύ. Α, ναι, τα ίδια και εδώ. Αν αυτό μετρά καθόλου. Κάτι έρχεται. Κύρια! Φυλάξου από πίσω. Απελευθερώσατε την ηλική μου μορφή. Θα σας ευγνωμονώ πάντα. Γιατί εχμαλωτίστηκες? Δεν είμαι σίγουρη. Το μυαλό μου είναι χίλια κομμάτια. Το Ρόκστολ Αφάλκυρς είναι το τελευταίο που θυμάμαι. Τι? Η Βαλχάλα περιμένει. Πρέπει να επιστρέψω. Το Ρόκστολ Λαβαλκύρ. Τι είναι αυτό, Μιμίρ? Είναι κάτι σαν γενικό συμβούλιο κρυμμένο στο Μίτγκαρντ. Οι Βαλκυρίες χρειάζονταν ένα μέρος για να κάνουν συμβούλιο μακριά από το αδιάκριτο βλέμμα του Όντιν. Νόμιζαν ότι είχαν κρυφτεί καλά, αλλά ο All Father τα βλέπει όλα, όπως λέει το γνωμικό. Πού είναι? Δεν ήμασταν μακριά πηγαίνοντας για το καλέμι του Θάμουρ. Η είσοδος είναι στα αριστερά των δύο αγαλμάτων των κοπηλατών. Παρέλειψες να το αναφέρεις τότε. Δεν ήξερα τότε ότι θα κυνηγούσαμε Βαλκυρίες, αδερφέ. Θα μάθουμε γιατί οι Βαλκυρίες είναι έτσι. Εκείνος ο θάλαμος είχε ιδιαίτερη σημασία για εκείνες. Θα βρούμε κάτι εκεί, είμαι βέβαιος. Προσοχή! Πρόσεχε, πατέρα! Ήταν μεγάλος, μα όχι αντάξιος των θεών. Έχω νικήσει μεγαλύτερους. Μπασμένο τρόλ.
Ναι, είμαι γυρισμένος, ανεβαίνοντας που είναι το αμμοδοχείο. Κι άλλη βαλκυρία. Θα τη σώσουμε, σωστά? Αν με το να τη σώσουμε εννοείς να της ξεριζώσουμε τα φτερά, τότε ψηφίζω ναι. Φτάνει με σας τους δύο. Εγώ θα αποφασίσω τι είναι καλύτερο. Ετοιμάσου. Περισσότερο από την άλλη. Λέβη, παρακαλώ πείτε μας, γιατί είχατε αυτή τη φυσική μορφή, γιατί να μας πολεμήσετε? Δεν ξέρω. Η ψυχή μιας βαλκυρίας δεν παραμένει αγνή μέσα σε ένα φυσικό σώμα. Ανήκουμε στον κόσμο των πνευμάτων. Εκεί πηγαίνω τώρα. Αντίο. Έκανε έτσι. Ποιος και γιατί? Εγώ δεν θα ήθελα να κάνω υποθέσεις. Κάτι ξέρεις εσύ. Είμαι ο Μίμηρο, εξυπνότερος άνθρωπος που υπάρχει. Ξέρω πολλά. Κεφάλι. Σύγκρονη, βασίλισσα των Βαλκυριών. Αυτή πρέπει να έχει τη δύναμη. Την τελευταία φορά που την είδα είχε ενσαρκωθεί. Με επισκέφτηκε πολύ καιρό αφού με φυλάκισε ο Όντιν. Γιατί? Λοιπόν, έχουμε παρελθόν. Θα μπορούσες να το πεις και έτσι. Κάτι σαν ερωτική ιστορία? Ω, μικρέ, με κάνεις να κοκκινίζω. Νομίζω. Μπορώ ακόμα και κοκκινίζω. Πρώτα κυνηγάμε αυτά τα πλάσματα και τώρα κυνηγάμε την πρώην ερωμένη σου. Δεν θέλουμε τέτοιους περισπασμούς. Είναι κάτι παραπάνω από περισπασμός. Πατέρα, είναι βαλκυρίες. Αυτές κρατάνε τους νεκρούς μακριά από το Midgard. Τότε δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους. Δεν φταίνε αυτές, αδερφέ. Κάποιος τις άλλαξε. Τις απομάκρυνε από το καθήκον τους. Η Βασίλισσα. Δεν μπορώ να πω στα σίγουρα, μικρέ. Να ρωτήσουμε περισσότερες. Αν φυσικά δεν σε πειράζει ο περισπασμός. Ο Θόρ με κατηγόρησε. Εμένα, για ό,τι κάνατε στο Μάγνη. Ο πατέρας μου με είπε δειλό. Μάλλον δεν είπε μόνο αυτό. Φύγε ή θα ακούσεις κι άλλα. Σε σκοτώσω. Όχι. Ιτήθηκε. Δεν αξίζει. Θα πληρώσει για ό,τι είπε για τη μητέρα. Είπα όχι. Είμαστε θεοί. Μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Αυτό είπα στη μάνα σου λίγο πριν την κανονίσω. Τι κάνεις? Πολύ καλύτερο μαχαίρι της μητέρας.
άκουσες και τον σκότωσες. Έχασες τον έλεγχο. Μα δεν με διδάσκεις να σκοτώνω. Σε διδάσκω να επιβιώνεις. Είμαστε θεοί, μικρέ. Και αυτό μας κάνει στόχους. Μέχρι το τέλος του κόσμου θα είσαι στο στόχαστρο. Σε διδάσκω να σκοτώνεις, ναι. Αλλά μόνο για άμυνα. Ποτέ για ευχαρίστηση. Κανείς δεν έδινε δεκάρα για αυτόν. Ποιο το νόημα? Το να σκοτώνεις ένα θεό έχει συνέπειες. Γιατί? Πώς το ξέρεις? Πώς το ξέρεις? Μην υψώνεις φωνή, μικρέ. Ό,τι πεις. Κι άλλη βαλκυρία. Θα το κάνουμε? Μόλις δώσω σήμα. Μάλλον θα το κάνουμε. Με απελευθερώσατε. Ποιος σου το έκανε αυτό? Θυμάμαι μόνο πόνο. Και τη βασίλισσά μου. Αυτή με κλείδωσε εδώ κάτω. Μα γιατί? Αχ, Σίγκρουν. Θα σας αφήσω τώρα. Πρέπει να τη βρω. Πρέπει να θυμηθώ. Φαίνεται ότι υπεύθυνη είναι η βασίλισσά σου, κεφαλή. Ω, ναι. Την τελευταία φορά που την είδα ήταν διαφορετική, αλλαγμένη. Και όχι μόνο λόγω της φυσικής της μορφής. Ήταν πιο ασταθής. Αυτή προσπάθησε να της μιλήσω, αλλά είχε έρθει μόνο για να πει αντίο. Δεν σκέφτηκα. Λυπάμαι, Μιμίρ. Θα τη βρούμε. Δεν είμαι σίγουρος ότι θέλει να βρεθεί. Δεν καταλαβαίνω γιατί να κάνει κάτι τέτοιο. Δεν είναι καθόλου λογικό. Κι αν όντως είναι υπεύθυνη. Τότε θα πρέπει να τη σταματήσουμε. Οι βαλκυρίες πρέπει να ελευθερωθούν και μόνο εμείς μπορούμε να το κάνουμε. Εμείς? Ποιος νομίζεις ότι θα προσέχει τα νότα σας? Ψόφα! Περίμενε! Jotunheim. Φτάσαμε.
Όμορφο, έτσι. Θυμάμαι μια φορά. Πρόσεχε! Σας έλειψα. Τρέχα, μικρέ. Παίρνω την πύλη. Όχι. Κι εγώ είμαι θεός. Θα το κάνω. Σε καβάλα. Αλήθεια. Μπαντουράς τους, πάρε εμένα, θα κάνω ό,τι κάσε! Τόσο καιρό νόμιζα ότι σε χρειάζομαι! Ένα μάτσο κρέας είσαι! Από ό,τι φαίνεται, το μυαλό είναι ο μικρός! Όχι! Έσπασα στη γέφυρα! Το μόνο δρόμο για το Γιότριχαϊμ! Ηλίθιος κατοκαθήκη! Φύγε από εδώ, μικρέ! Έτσι! Τρέχα μακριά, μικρέ! Άσε τον μπαμπά να κάνει τα βαριά για σένα! Αφήσέ τον! Ηρέμησε, μικρέ! Δεν είσαι έτοιμος γι' αυτό! Είμαι έτοιμος! Τρούμα! Και έλεγα ότι η δική μου οικογένεια είναι σκατά! Ο πατέρας σου έχει δίκιο, μικρέ. Δεν είσαι καθόλου έτοιμος. Τώρα μήπως θα μπορούσες να μου κρατήσεις αυτό. Ευχαριστώ. Πατρά! Δεν ξέρεις πότε να τα παρατάς! Είναι μακριά από τον γιο μου! Δύναμε! Δεν θα με σταματήσετε! Θα σε διαλύσω! Γιατί δεν πεθαίνεις! Σε!
Όταν η γέφυρα ανοίξει, όλη η δύναμη του Άσγκαρντ θα πέσει πάνω σου. Τελείωσε. Αλήθεια. Ας είναι. Μπάλντουρ! Όχι! Άκουσέ με! Άσε με να βοηθήσω! Ας τον αλλιώς θα τον σκοτώσω. Ξέρεις ότι θα τον βγάλω. Τι έκανες! Μικρέ! Εδώ είμαι. Μην ακινητός. Θα με ακούσεις και δεν θα πεις κουβέντα. Είμαι ο πατέρας σου και εσύ μικρέ. Δεν είσαι ο εαυτός σου. Είσαι ευέξαπτος, απερίσκεπτος, ανυπάκουος και εκτός ελέγχου. Αυτό δεν θα συνεχιστεί. Θα τιμήσεις τη μητέρα σου αφήνοντας την πορεία που διάλεξες. Δεν είναι πολύ αργά. Η συζήτηση δεν έχει τελειώσει. Είμαστε εδώ εξαιτίας σου, μικρέ. Μην το ξεχνάς. Τι χάος. Θα έχω πολλά να κάνω αφού σε σκοτώσω. Ποιος ήταν αυτός? Βιαστείτε. Θα φύγουμε από εδώ. Αντιμετώπισέ με, πατέρα. Ώρα να τελειώνουμε. Ναι, Γέννη. Είναι ώρα. Όχι. Είναι αυτή η φωνή πάλι. Ξέρεις ποιος είναι? Δεν ξέρω. Είναι ώρα, γιέ μου. Κοίτα γύρω σου τι έχεις κάνει. Αυτό ήταν το σχέδιό σου! Είστε και οι δυο παλαβοί! Πες μου πότε! Πίσω σου! Μούσπελχάιμ, τι
τη βάψαμε. Προσοχή! Όγκρ και τρόλ ταυτόχρονα. Πολύ δίκαιο. Το ένιωσα. Οπότε πώς θα βγούμε από εδώ? Θα κάνουμε εσύ. Κρατήσου καιρά. Τι συμβαίνει? Ήταν σχετικά τρομακτικό. Μάλλον η παρουσία μας αναστατώνει την κοιλιά του Γιόρμουνγκαντ. Όχι. Κάτι τρέχει. Τι του συμβαίνει? Τίποτα καλό. Ευτυχώς τελείωσε. Θα χτυπήσει. Τι είναι αυτό? Ας βιαστούμε. Αυτό ξαναπες το, αδερφέ. Κρατήσου και πρόσχε την ισορροπία σου. Η βάρκα μετακινείται. Σε πιάσα. Μικρέ! Καλά είμαι. Αρχίζω να το συνηθίζω. Τι του συνέβη? Κάναμε κάτι? Όχι. Κάτι άλλο είναι. Ο νεκρός γίγαντας. Γιατί μας άφησε εδώ το έρπετο? Κοίτα! Η Φρέια, την εμπιστευόμαστε, σωστά? Μέχρι να σιγουρευτούμε, κράτα αποστάσεις. Το World Serpent, τι συνέβη εδώ? Ελπίζαμε να ξέρεις εσύ. Είσαι μακριά από το σπίτι. Αναζητώ τον γιο μου. Οι δύο σας με βοηθήσατε να δω πιο καθαρά. Οπότε δεν ξέρεις που είναι? Όχι. Δάση και λιβάδια ψιθυρίζουν το όνομά του. Ξέρω ότι βρίσκεται εδώ, στο Μίτγκαρντ. Πότε τον είδες τελευταία? Καιρό πριν. Δεν είχες γεννηθεί ακόμα. Γιατί στέκεσαι τόσο μακριά από μένα? Τι τρέχει? Κάτι έχει συμβεί. Εκεί! Πίστευα ότι πληγώνοντας το μεγάλο φίδι θα κατάφερνα να σας ξετρυπώσω. Έχετε έστω την παραμικρή ιδέα, την παραμικρή ιδέα! Τι μου έχετε στοιχήσει? Αγόρι μου,
Είμαι εδώ. Μη φύγεις. Δεν θα πάω πουθενά, μητέρα. Ξέρω ότι είσαι θυμωμένος. Ξέρω ότι δεν έχει αλλάξει το πώς νιώθεις, αλλά σε παρακαλώ. Πώς νιώθω? Πώς νιώθω? Τα τελευταία 100 χρόνια σχεδιάζω αυτή τη στιγμή. Ετοίμασα προσεκτικά όσα ήθελα να σου πω, κάθε λέξη, για να καταλάβεις ακριβώς τι μου έκλεψες. Μα τώρα συνειδητοποιώ ότι δεν με ενδιαφέρει πια να καταλάβεις. Δεν σε χρειάζομαι καθόλου. Όχι, κάνε πίσω, κράτε, δεν έχει να κάνει με... Ο δρόμος αυτός της εκδίκησης δεν θα βρεις γαλήνη. Το ξέρω. Εσένα θα σε κανονίσω μετά. Η οικογένεια πρώτα. Πάλι αυτό. Πρέπει να πας. Παρακαλώ. Όχι, θα τον φτάσω. Σταματήστε τις διαμάχες. Ρον, ακούστε με κι δύο. Δεν θα σας πειράξω, αλλά πρέπει να το σταματήσετε αυτό. Ρον, δεν θα σταματήσω. Εσύ και η μαγεία σου. Δεν θέλω τη βοήθειά σου. Μπορώ να προστατεύσω τον εαυτό μου. Όπως με προστατεύεις εσύ, εγωίστρια μάγισσα. Όχι! Μητέρα! Γιέ μου, έλα τώρα! Άκουσέ με! Θα να πεθάνω! Πατέρα! Νομίζεις ότι θα με συγκρατήσει? Πάλι. Γιέ μου, σταμάτα. Σε παρακαλώ. Μπορώ να το διορθώσω. Ναι. Με το αίμα σας. Ροκ. Αρκετά. Γιατί νοιάζεστε γι' αυτό? Είπα σταματήστε. Ροκ. Στρέψε αλλού το βλέμμα, μικρέ. Δεν θα είναι ωραίο. Δεν θα τον βλάψεις. Όχι, μικρέ. Καλά. Σταμάτα. Όχι. Όχι, Ατρέα. Αιμορραγείς. Έλα, μικρέ. Ανάσανε. Δεν είναι το αίμα μου. Τι είναι αυτό? Μπορώ και το νιώθω. Νιώθω τα πάντα. Όχι. Είναι ευάλωτος τώρα? Όχι! Μητέρα! Δεν θα το κάνεις αυτό! Τι συμβαίνει? Η Φρέια προσπαθεί να μας σκοτώσει? Όχι. Ακούς τον άνεμο. Κινούμαστε.
εκείνο το βέλος. Ο Μπάλντουρ χτύπησε το γκί. Στο λουρί της φαρέτρας, ναι. Το γκί το πείραξε. Η Φρέια είπε ότι ήταν μαγεμένο. Δεν τον πείραξε απλά. Το ξόρκι έσπασε. Μπορεί να σκοτωθεί. Είμαι βέβαιος γι' αυτό. Τώρα μου έρχονται όλα. Τώρα θυμάται. Πράγμα? Μην ανακατεύεσαι! Μπορώ να τον λογικέψω! Όχι, γυναίκα! Δεν μπορείς! Θέλει να σε σκοτώσει! Δεν θα με σταματήσεις! Κανείς δεν μπορεί! Πού είναι τώρα? Δεν με νοιάζει αν με σκοτώσει! Θα τον προστατεύσω! Δεν θα τον αφήσω να πεθάνει! Είσαι κινητικό! Εκεί! Θα το σταματήσεις τώρα. Κι άλλο θέλω κι άλλο. Απίστευτο. Νιώθω! Παγωνιά! Σταμάτα να χτυπάς το παιδί μου! Υπότρα! Τρούμα! Ένιωσα τόσο ζωντανός! Σταμάτα! Τρύπα! Όλος! Ω, είναι υπέροχος! Τρύπα! Κι άλλο! Θέλω κι άλλο! Γρήγορα, πριν σε τα πουν πάλι.
Ατρέα! Μείνε μακριά από το γιο μου! Δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό! Εκεί! Σταμάτα τον! Σε παρακαλώ! Αρκετά υποφέραμε! Σκάσε, μητέρα! Όχι! Ποτέ δεν ένιωσα πιο ζωντανός. Ιδανικό δεν είναι. Τι? Όχι! Γιατί δεν πεθαίνεις! Θα σας φάξω και τους δύο! Σούμα! Μπράβο, μικρέ!
Έλα! Κάντο! Σταμάτα! Παρακαλώ! Νικήθηκε, πατέρα. Δεν είναι απειλή. Δεν θα μας κυνηγήσεις ξανά. Δεν θα την αγγίξεις. Δεν θέλω την προστασία σου. Δεν μπορείς να αντισταθείς έτσι, μητέρα. Ό,τι κι αν κάνω, υπό εσύ δεν σταμάτας να παρεμβαίνεις στη ζωή μου. Απλώς ήθελα να σε προστατεύσω. Εγώ... έχω κάνει πολλά λάθη. Το ξέρω. Μα είσαι ελεύθερος τώρα. Έχεις αυτό που θέλεις. Προσπάθησε να βρεις τη συγχώρεση και θα κάνουμε μια νέα αρχή. Όχι. Όχι. Γιατί... δεν μπορούμε. Ποτέ δεν θα σε συγχωρέσω. Δεν έχεις πληρώσει για τη ζωή που μου έκλεψες. Μα έχω πληρώσει. Έχω πληρώσει. Αλλά αν αυτό σε ικανοποιήσει, αν ο θάνατός μου φτιάξει τα πράγματα, δεν θα σε σταματήσω. Το ξέρω. Τι? Όχι, πατέρα! Σ' αγαπώ. Γιατί νοιάζεσαι? Θα μπορούσες να έχεις φύγει. Κύκλος τελειώνει εδώ. Πρέπει να φανούμε καλύτεροι. Το αγόρι μου! Το μικρό γλυκό μου αγόρι! Φρέια, εκείνος το διάλεξε. Θα ρίξω πάνω σου κάθε τρόμο, κάθε αβάσταχτη συμφορά. Ακούς? Θα σύρω το νεκρό σου σώμα σε κάθε γωνιά, κάθε βασιλείου, και θα ταΐσω την ψυχή σου στα πιο βρωμερά πλάσματα της Χέλ. Στο υπόσχομαι. Σου έσωσε τη ζωή. Μου στέρισε τα πάντα. Είσαι ένα τέρας. Μολύνεις τους άλλους με σκληρότητα και οργή. Ποτέ δεν θα αλλάξεις. Τότε δεν με ξέρεις. Γνωρίζω αρκετά. Εκείνος... μικρέ, άκου καλά. Είμαι από τη Σπάρτη. Έκανα συμφωνία με ένα θεό που μου κόστησε την ψυχή.
Έχω σκοτώσει πάρα πολλούς. Ακόμα κι αν δεν το άξιζαν. Σκότωσα τον πατέρα μου. Στη Χέλη ήταν ο πατέρας σου. Αυτό σημαίνει να είσαι Θεός. Αυτό γίνεται πάντα. Γιοι σκοτώνουν μητέρες, πατέρες. Όχι. Θα είμαστε οι θεοί που εμείς θα επιλέξουμε. Όχι σαν τους προγόνους μας. Δεν θα γίνεις αυτό που ήμουν κάποτε. Θα εξελιχθούμε. Ναι, μάλλον είμαστε οι κακοί τώρα. Για εκείνη ναι, όμως ποτέ δεν θα το επέλεγε. Ας συνεχίσουμε το ταξίδι όσο έχω δυνάμεις. Μάλλον θα την πολεμήσουμε. Εντάξει. Λίγο ακόμα. Το νου σου. Ελευθερία! Ναι, είσαι ελεύθερη τώρα. Οι αδελφές μου είχαν κι αυτές την ίδια μοίρα. Ναι, μα θα τις σώσουμε. Είστε και οι δύο πολύ γενναίοι. Καλή τύχη. Η Βαλχάλα περιμένει. Και τις δύο ούτε καν με πρόσεξε. Αν θέλουν να σωθούν, γιατί αντιστέκονται τόσο? Είναι τρομεροί αντίπαλοι. Είναι καλό για σένα. Ξέρεις, οι περισσότεροι γονείς θέλουν μόνο να έχει έναν καλό ύπνο το παιδί τους. Γούλφερ, δεξιά! Τυρά από πίσω! Γούλβερ, πίσω σου! Έτοιμος! Μπροστά! Εισερχόμενα πύρα! Γούλβερ στα αριστερά! Μπροστά! Δεν είμαι έτοιμος! Yeah.
εντυπωσιακό, παλικάρια. Εκπλήσωμαι που βγήκαμε από εκεί. Παλικαριά. Άντε, πάμε. Ετοιμάσου. Έτοιμος, πατέρα. Προσοχή. Βρήκα θεραπευτική πέτρα! Ρούμα! Άσε αυτό με τα πύρα! Συγγνώμη, δεν είμαι έτοιμος! Ελευθερία. Σωστά, Λέδη. Είσαι ελεύθερη. Καταστρέψατε την υλική μορφή μου. Δεν έχω τίποτα να δώσω παρά ευγνωμοσύνη. Δεν θέλουμε κάτι άλλο. Η ευγνωμοσύνη δεν συντηρεί τα όπλα, μικρέ. Η Βαλχάλα περιμένει. Αντίο. Άλλη μια βαλκυρία σώθηκε. Αν και... θα πίστευε κανείς ότι αν ήθελαν να σκοτωθούν, θα το έκαναν πιο εύκολο για μας. Δεν ξέρω αν έχουν καν επιλογή, μικρέ. Τι εννοείς? Ό,τι και αν τους συνέβη, είναι γεμάτος οργή. Πώς το ξέρεις? Το ξέρω. Να μαντέψω, υπάρχει μια βαλκυρία εδώ μέσα. Ναι. Λοιπόν, θα την πολεμήσουμε. Υπάρχει ένα παγιδευμένο πνεύμα εκεί μέσα. Σιωπή, κεφαλή. Καλή τύχη, φίλοι. Ευχαριστώ. Είμαι ελεύθερη. Μα γιατί ήμουν φυλακισμένη? Μάλλον η βασίλισσα σου το έκανε αυτό. Μα γιατί η Σύγκρουν εμπόδισε το καθήκον μας? Αυτό το μυστήριο προσπαθούμε να λύσουμε, Λέδη. Σκέφτεστε κάποιο λόγο που την ανάγκασε να το κάνει? Όχι. Χωρίς τις βαλκυρίες, όσοι πέθαναν στη μάχη δεν θα αντικρίσουν τη Βαλχάλα.
Το Χέλχαϊμ θα ξεχυλήσει από τις ψυχές των πεθαμένων και θα πνίξει το Μίτγκαρτ σε έναν ωκεανό πτωμάτων. Καμία μεγαλύτερη ντροπή για μια βαλκυρία. Πρέπει να φύγω, να σταματήσω την αιματοχυσία. Αντίο. Ορίστε η απάντησή σου, κεφάλι. Η βασίλισσα αντιτάχθηκε στον Όντιν. Φυλάξε τις βαλκυρίες για να τον αψηφίσει. Η Σίγκρουν μισούσε τον Όντιν, δεν υπάρχει αμφιβολία. Όμως το καθήκον της, η ευθύνη της, θα τα παρνιόταν στα αλήθεια όλα αυτά για να εκδικηθεί τον Όντιν. Δεν το πιστεύω. Εγώ το πιστεύω. Το μίσος ξεπερνά το καθήκον. Πρέπει να βρούμε τη βασίλισσα. Να τη σταματήσουμε. Λυπάμαι, Μιμίρ. Ω, ναι, μη λυπάσαι, μικρέ. Η Σίγκρουν το προκάλεσε αυτό στον εαυτό της. Εύχομαι. Καλά, οι ευχές δεν είναι και πολύ χρήσιμες. Πώς θα τη βρούμε? Φοβάμαι πως δεν ξέρω. Θα μπορούσε να είναι οπουδήποτε, σε οποιοδήποτε βασίλειο. Θα τη βρούμε. Πρέπει. Όλο το Μίτγκαρτ βασίζεται πάνω μας. Χαχα, σε έφαγα! Κι άλλη βαλκυρία. Να την ελευθερώσουμε? Δεν μπορούμε να την αφήσουμε έτσι, αδερφέ. Μη με πιέζεις, κεφαλή. Όταν θα είμαστε έτοιμοι, θα επιτεθώ. Επίθεση! Εχθροί μπροστά! Να, πάρε αυτό! Ανέτοιμος! Βαλκάλα! Πρόσεχε, πατέρα! Ελευθερία! Πού είναι η βασίλισσά σου? Η βασίλισσά μου? Αυτή το έκανε. Αφήνει τους νεκρούς να καταλάβουν το Μίτγκαρντ. Δεν είναι δυνατόν. Ούτε εγώ ήθελα να το πιστέψω, Λέβη. Όμως πρέπει να τη βρούμε. Πού είναι? Δεν είμαι σίγουρη. Αλλά στο Ροκ στο Λαφβάλκης, αν το Συμβούλιο των Οκτώ επανενωθεί, ίσως απαντήσει στο καλεσμά μας. Συμβούλιο των 8. Μάλλον αυτό ήταν το τελευταίο. Ω, ναι, μικρέ. Στο Ροκ στο Λαφβάλκης, λοιπόν. Αν θυμάστε, είναι δίπλα στα δύο αγάλματα κοπηλατών στο μονοπάτι που πήραμε για το καλέμι του Θάμουρ. Αυτή η βασίλισσά σου είναι δυνατή, σωστά. Πιο δυνατή από τις άλλες βαλκυρίες που έχουμε αντιμετωπίσει. Και λίγα λες, αδερφέ. Τότε πρέπει να προετοιμαστούμε. Κοίτα, κι άλλος χάρτης θησαυρού. Προσοχή!
επέστρεψες. Παρακαλώ. Δεν νομίζω ότι σε ακούει, μικρέ. Οι περικεφαλές διατηρούν μόνο μικρό μέρος του κατόχου τους. Βάζω στοίχημα ότι οι υπόλοιποι κάτοχοι πάνε στη Βαλχάλα για να συμμαζέψουν το χάος της απουσίας τους. Μιμίρ, ποια είναι? Η Γκούναρ, η κυρά του πολέμου. Μετά από κάθε συμπλοκή, μεγάλη ή μικρή, κατέφθανε πρώτη στο πεδίο της μάχης, ξεδιαλέγοντας τα πνεύματα που ήταν άξια για μεταφορά στη Βαλχάλα. Μακάβριο καθήκον, που όμως το έκανε με μεγάλη περηφάνεια. Οποιαδήποτε σύγκρουση, αδύνατο. Είναι αλήθεια. Είχε βοήθεια από τις αδερφές της φυσικά, αλλά η Γκούναρ ήταν πάντα η πρώτη που κατέφθανε. Η ικανότητά της να κρίνει τους πεσόντες ήταν μοναδική και πολύτιμος πόρος για τον Όντιν. Ήταν από τις αγαπημένες του βαλκυρίες. Γκόντουλ. Όμορφη Γκόντουλ. Και μετά, αυτό ήταν. Όμορφη Γκόντουλ. Ούτε ιστορία ούτε τίποτα. Συγγνώμη, μικρέ. Η όψη της Γκόντουλ πάντα μου κόβει την ανάσα. Η Γκόντουλ είχε γλώσσα σπαθή, μυαλό ξηράφι και όψη τόσο εντυπωσιακή που ξετρέλαινε τους άντρες. Μετά από κάποιο καιρό, ο Όντιν της απαγόρευσε να πατήσει πόδι στο Μίτγκαρντ, καθώς η τρέλα δεν είναι ευπρόσδεκτη στη Βαλχάλα. Αυτή είναι η Γκέρντριφουλ, η αρχόντισσα των όπλων της Βαλχάλα, υπεύθυνη για τον οπλισμό και την εκπαίδευση των Έινχεριάρ του Όντιν. Είναι τι? Του στρατού του όταν έρθει το Ράγναροκ. Ο μόνος λόγος που υπάρχει η Βαλχάλα. Οι Έινχεριάρ περιμένουν στη μεγάλη αίθουσα, αδιάκοπα γλεντοκοπώντας και γαργαλώντας κοπέλες. Μόλις ξεκινήσει το Ράγναροκ, ο Όντιν τους καλεί στα όπλα να πολεμήσουν για λογαριασμό του. Η Γκέρντριφουλ εκπαίδευε αυτό το συνάφι μέρα νύχτα. Αυτή, φίλοι μου, είναι η Κάρα. Οι βαλκυρίες είναι ασταθείς χαρακτήρες από τη φύση τους. Αλλά η Κάρα, η κοπελιά, είναι σκέτη θύελα. Άγρια καταιγίδα. Ω ναι, ήρεμη και σκεπτική. Και ξαφνικά ο αέρας άλλαζε και ξεσπούσε η μανία της θύελάς της. Ήταν πολύ όμορφο, αρκεί να μπορούσες να βρεις καλό καταφύγιο. Τα δάκρυά της καθάριζαν τα ποτισμένα με αίμα πεδία των μαχών. Αυτή είναι η Ρότα, ξεδιαλέκτρα των σκοτωμένων. Νόμιζα όλες οι βαλκυρίες το έκαναν. Όχι ακριβώς, μικρέ. Παρόλο που γι' αυτό φημίζονται περισσότερο και σίγουρα ήταν και η μεγαλύτερη ευθύνη τους. Έχεις δει τι συμβαίνει στους νεκρούς που δεν κρίνονται από τις βαλκυρίες. Hellwalkers. Σωστά. Ρότα, Γκούναρ, Σκούλντ. Αν δεν έρθουν αυτές να καθαρίσουν μετά από μια μάχη, η Χέλ ξεχυλίζει με ψυχές που προορίζονται για τη Βαλχάλα. Κλειδερή κατάσταση. Η Ρότα πρέπει να είναι εκτός εαυτού. Α, και εδώ έχουμε την Έιρ, τη θεραπεύτρια. Βαλκυρία θεραπεύτρια. Παράξενο. Η Έιρ ήταν περίεργη, για να λέμε την αλήθεια. Πολύ ήσυχη, ήρεμη. Εκεί που οι αδερφές της ήταν άγρια ποτάμια, η Έιρ ήταν ένα απαλό ριάκι. Θεράπευε τις πληγές θνητών και θεών. Ακόμα και ενός ξερόλα σοφού που μια φορά παραήπιε και έπεσε από ένα βουνό. Δεν ήταν και η καλύτερη στιγμή μου. Βρε, η Χίλντερ, κυρά της μάχης. Εκείνη και ο Όντιν τα πήγαιναν αρκετά καλά. Αλλά με τις άλλες βαλκυρίες, όχι και τόσο. Περνούσε τον περισσότερο καιρό της στο Μίτγκαρντ, παρατηρώντας τη διχόνοια μεταξύ των ζωντανών. Σπέρνοντάς την και η ίδια που και που. Ζούσε για τη σύγκρουση. Κάποιοι λένε πως ήταν η σύγκρουση προσωποποιημένη. Τι θα απογίνει τώρα που είναι ελεύθερη?
Η Όλρου, κάποτε κόρη ενός πανίσχυρου φύλαρχου, έπεσε καθώς τον υπερασπιζόταν από επίθεση Ρίβερ. Η Όλρουν οδηγήθηκε στη Βαλχάλα, όπου επέλεξε να αφιερώσει τη μεταθάνατον ζωή της στην κατάκτηση της γνώσης. Συμπεριφορά μάλλον ασυνήθιστη, σε σύγκριση με εκείνη των γλεντζέδων και καλοφαγάδων συμπολιτών της στη Βαλχάλα. Πώς κατέληξε να είναι Βαλκυρία? Ο Όντιν είδε μια αδερφή ψυχή στην Όλρουν, χάρη στην επιμονή της για κατάκτηση της γνώσης. Τη διόρισε επίσημη ιστορικό των Βαλκυριών. Ευχαριστώ, φίλοι. Σώσατε τις Βαλκυρίες. Σίγκρουν, πώς έγινε αυτό? Μιμίρ, εσύ είσαι? Ελευθερώθηκες, αλλά... Η ελευθερία έχει τίμημα, λέει. Μιλάς αληθινά. Αμέτρητους χειμώνες υπηρετήσαμε τον All Father, αλλά μόνο μέσω της ένωσής του με τη Βασίλισσα γευτήκαμε λίγη ελευθερία. Μα εσύ δεν είσαι η Βασίλισσα. Βασίλισσα των Βαλκυριών υπήρξε μόνο μία, η θεά Φρέια. Όταν ο Όντιν της έκοψε τα φτερά, υπηρέτησα στη θέση της, μα δεν ήταν αρκετό για τον All Father. Χρησιμοποίησε αρχαϊκό ξόρκι, διαφύροντας τις αδερφές μου. Περιόρισα τη ζημιά φυλακίζοντάς τες εκεί όπου δεν θα προκαλούσαν κακό, αλλά σύντομα έχασα κι εγώ τον εαυτό μου.
Σύγκρουν, ζήτω συγγνώμη, είμαι ένας άχρηστος. Θα μπορούσα να είχα κάνει κάτι ή έστω να προσπαθήσω. Τι θα κάνεις τώρα? Πρέπει να ενωθώ με τις αδερφές μου για να αποκαταστήσουμε την ισορροπία στα βασίλεια. Έχετε τις αιώνιες ευλογίες των Βαλκυριών. Καταφέραμε. Δεν είσαι και πολύ χαρούμενος γι' αυτό? Είναι δύσκολο να χαρείς για οτιδήποτε όταν είσαι ένα πρώην νεκρό κεφάλι. Είμαι ευγνώμων που ελευθερώσαμε τις Βαλκυρίες, αλλά πολλά θα μπορούσαν να είχαν αποφευχθεί. Μακάρι... Το είπες και μόνος σου, κεφαλή. Δεν έχει σημασία πια. Το παρελθόν ανήκει στο παρελθόν. Μπα, για δικά σου λόγια είναι πολύ χαρούμενα. Είμαι σε καλή διάθεση. Οι Νάνοι θα αξιοποιήσουν αυτή την περικεφαλαία. Τα μυαλά του πατέρα σου είναι λιγάκι κολλημένα, μικρέ. Σίγουρα.